χωριό μας, τον Άγιο Θωμά, τη Λιάτανη. Έλα και εσύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Καλώς βρισκόμαστε και καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Τώρα ακούγομαι νομίζω, Τέλεια. Γρηγόρη, μ' ακούς? Με αφορμή για τη σημερινή συγκέντρωση, τι άλλο από τις γκόγκλες, ένα καθαρά αρβανίτικο φαγητό που με τόση αγάπη και μεράκι ετοιμάσαμε για σας. Οι καιροί που διανύουμε είναι πολύ δύσκολοι. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που το μαρτυρούν και άλλοι τόσοι που μπορούν να μας κάνουν να αποκαρδιωθούμε, να απαρατηθούμε και να κλειστούμε στο καβούκι μας. Αλλά αναρωτιέμαι τι θα κερδίσουμε από αυτό. Πόση ασφάλεια και σιγουριά μπορεί να μας παρέχει κάτι τέτοιο όταν όλα γύρω μας καταραίουν. Για μένα η σύνδεση είναι μονόδρομος. Ο άνθρωπος πάντα ήταν και είναι κοινωνικό όν και αυτό ακριβώς είναι και η δύναμή του, σε σχέση με τα άλλα πλάσματα. Από τη γέννησή μας χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον για να επιβιώσουμε. Ποτέ δεν είχαμε περισσότερη δύναμη, ταχύτητα, γρηγοράδα και όμως καταφέραμε να επιβιώσουμε επειδή συνεργαστήκαμε και είχαμε ο ένας τον άλλον. Μία αφρικάνικη παροιμία λέει, αν θες να πας πιο γρήγορα, πήγαινε μόνος σου. Αν θες όμως να πας πιο μακριά, πήγαινε με παρέα. Έτσι ακριβώς και εμείς στο Σύλλογο είμαστε μία παρέα. Μια παρέα με διαφορετικούς ανθρώπους, όπου ο καθένας κάνει αυτό που μπορεί και όλοι μαζί φτιάχνουμε ένα δυνατό σύνολο. Ως ομάδα λοιπόν προχωράμε.